Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μια βραδιά πάρα πολύ ειδική, θα λέγα σήμερα. Στη Βουλή ψηφίζει το νομοσχέδιο για τις αστικές συγκοινωνίες. Να δούμε τι θα προκύψει. Πολλή κουβέντα γίνεται για αυτά τα 50 δισεκατομμύρια που πρέπει να βρούμε. Ξέρετε, υπάρχουν κάποιες χώρες εκεί στη Νότια Αμερική που λένε μπανανίες. Είναι εκεί πέρα που φύονται οι μπανάνες. Κάτι Γουατεμάλα, κάτι τέτοιο, κάτι Ονδούρα. Όπως ήταν η Κούβα πριν από τον Κάστρο. Πριν από τον Κάστρο η Κούβα, από την Μπατίστα, ήταν κάπως έτσι. Καζίνα γεμάτο, γκόμενες, ξενύχτια, κάτι United Fruit, κάτι αμερικάνικες εταιρείες είχαν πάρει και την σοδιά των Κουβανέζων σε ό,τι είχε να κάνει με τα φρούτα. Αμερικάνοι είχαν την ηλεκτρική τους εταιρεία. Όσο που έγινε η επανάσταση του Κάστρο και τελειώσαν όλα αυτά τα αστεία. Τώρα εγώ γιατί έχω την αίσθηση ότι πάμε να γίνουμε λιγάκι Γουατεμάλα και όλο αυτό που ζούμε δεν είναι καθόλου τυχαίο και ξαφνικά αρχίζει και αποκαλύπτεται το σχέδιο ότι έχει ένα συγκεκριμένο στόχο αυτή η χώρα να γίνει λίγο μπανανία. Διαβάζω το βιβλίο αυτό, ένα εκπληκτικό βιβλίο, δεν θυμάμαι τον τίτλο αυτή τη στιγμή, ενός δημοσιογράφου που έχει γράψει για την Goldman Sachs και πώς η Ελλάδα μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ, στη ζώνη μάλλον του ευρώ, που δεν έπρεπε να μπει. Και γιατί τη βάλανε άραγε την Ελλαδίτσα στη ζώνη του ευρώ τότε? Για αυτά που ακολούθησαν. Πάτε λεφτά, να αγοράζετε υποβρύχια, να αγοράζετε γαλλικά αεροπλάνα, να χρεωνόσαστε, να σας έχουμε στο χέρι και τώρα που μας έχουν στο χέρι, ελάτε και πουλήστε και κάνα νησάκι να ξοφλήσετε. Κυρίες και κύριοι, αυτή η εκπομπή έχει τόσες μάχες για ορισμένα θέματα. Μία από τις μεγάλες μάχες που δίνουμε εδώ και 2 χρόνια είναι το θέμα των πετρελαίων και του ορυκτού πλούτου. Αποκαλύπτεται σιγά σιγά ότι και στο θέμα αυτό, αυτή η σιωπή των 30-40 ετών, αυτή η προσπάθεια να κρατηθεί μυστική όλη αυτή η υπόθεση σε κάποια συρτάρια, μελέτες, έρευνες που έχουν γίνει και λένε ότι ναι, υπάρχει ορυκτός πλούτος. Είτε φυσικό αέριο λέγεται αυτό, είτε πετρέλαιο, είτε χρυσάφι. Τελικά αποκαλύπτεται ότι υπήρχε λόγος που έπρεπε να κρατηθεί έτσι μυστικά το πράγμα αυτό, γιατί έπρεπε να έρθει κάποια στιγμή συγκεκριμένη που κάποιοι θα το παίρνουν στο χέρι και αυτό. Τους χάσαμε λίγο τη μαγιά, ίσως το σχέδιο να ήταν για την επόμενη πενταετία. Τώρα λένε για 50 δισεκατομμύρια. Και είναι τόσο αστεί, αλλά είναι τόσο αστεί, που δεν έχουμε καθίσει να δούμε, καταρχήν, πού θα τα βρούμε αυτά τα 50 δισεκατομμύρια. Δεύτερο, θα σας πω μόνο κάτι, θα το δείτε σε ρεπορτάζ σήμερα. Για μία πώληση κρατικού ακινήτου στην Κρήτη, έκταση μιλάω, 37 χρόνια είναι στα δικαστήρια. Πέσαν οι δήμοι στη μέση, πέσαν κάτι οργανώσεις οικολογικές, όχι είναι δικό μας, όχι δεν είναι δικό μας. Εν τω μεταξύ, από την κτηματική περιουσία, τη λεγόμενη, το 40 με 50% είναι καταπατημένη από ιδιώτες. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα. Για να πουληθεί ένα φιλέτο, θα τα δείτε τι έχουν βάλει στο σφυρί, για να πουληθεί ένα φιλέτο, θα πουληθεί τελικά. Αυτά που λέει ο Πανδρέου ότι θα κάνω νόμο που δεν θα πουλιέται, θα μπει μια παράγραφο μέσα που θα λέει μέσα από ειδικές διαδικασίες μπορεί να γίνει και χώριση. Και οι ειδικές διαδικασίες χωράει πολύ νερό. Σε αυτό λοιπόν το κομμάτι της Κρήτης που θα δείτε που είναι φιλέτο, 37 χρόνια στέλνονται στα δικαστήρια. Το ελληνικό δημόσιο με διάφορους της περιοχής, το Δήμο, τους οικολόγους, κάτι που λένε όχι, εμείς εδώ πέρα ζούσαμε τόσα χρόνια, είναι δικό μας. Πώς θα γίνει λοιπόν αυτό το πράγμα? Έτσι, 50 δισεκατομμύρια βρείτε. Γι' αυτό το σχέδιο λοιπόν που έλεγα λίγο πριν, ότι κάπου μου θυμίζει η ιστορία ότι πάμε προς Γουατεμάλα μεριά, αυτή η εκπομπή πριν από 1 χρόνο είχε μιλήσει με έναν φίλο μου, έναν πάρα πολύ καλό δημοσιογράφο, πολύ αιχμηρό δημοσιογράφο, είναι στο BBC και στο Al Jazeera, ο Κάιζερ. Φίλος παλιός. Είχα βρεθεί μαζί του 3 φορές στη Βηρητό σε εμπόλεμες καταστάσεις. Είχαμε μιλήσει, είχαμε γνωριστεί. Και κάποια στιγμή διάβασα στο Al Jazeera ένα δικό του άρθρο πολύ προωθημένο για την Ελλάδα. Πέρσι, δηλαδή, όταν ξεκίναγε η ιστορία με το μνημόνιο σε εμάς. Τον είχαν πάρει λοιπόν το τηλέφωνο. Θα σας δώσω αμέσως τώρα να θυμηθείτε τι μου είχε πει ο Κάιζερ 1 χρόνο πριν, να δείτε πόσο προφητικός είναι. Ποιοι δολοφόνησαν την Ελλάδα?
Ζητάτε από τους ανθρώπους που σας έκαναν όλη αυτή τη ζημιά, που σας κατέστρεψαν κυριολεκτικά, να σας βοηθήσουν. Μα δεν θα σας βοηθήσουν, αφού αυτοί κάνουν τη ζημιά και θα συνεχίσουν να την κάνουν. Οι Έλληνες πρέπει να κατέβουν στους δρόμους και να δείξουν με ηχηρό τρόπο ότι δεν θα πληρώσουν κανένα από τα χρέη. Δεν πληρώνουμε ούτε 55 cents στο δολάριο ή 25 cents στο δολάριο. Δεν δίνουμε ούτε €1 για κανένα από τα χρέη. Μας κορόιδεψαν, μας εξαπάτησαν και θα πρέπει και η Wall Street και η Goldman Sachs να σταθούν μπροστά στο Κογκρέσο και να καταθέσουν και να δικαστούν για απάτη. Κανείς δεν αμφισβητεί ότι πρόκειται για απάτη. Οι Έλληνες φορολογούμενοι και η ελληνική κυβέρνηση δεν έχουν καμία απολύτως υποχρέωση να αποπληρώσουν τα υποτιθέμενα χρέη. Δεν οφείλουν σε κανένα ούτε €1. Κύριε Κάιζερ, γιατί αυτή η αντιμετώπιση της Ελλάδας σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες? Δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Σειρά έχουν η Ισπανία, η Πορτογαλία και η Μεγάλη Βρετανία. Προσανατολίζονται και στις υπόλοιπες χώρες. Μόλις η ελληνική οικονομία θα έχει καταρρεύσει πλήρως, θα βάλουν πλώρη για την Ισπανία, την Πορτογαλία και ούτω καθεξής. Το ίδιο δεν έκαναν με την Ισλανδία. Είναι μια αλυσίδα. Γιατί ξεκίνησαν από την Ελλάδα? Γιατί η Ελλάδα ήταν ο πιο αδύναμος κρίκος. Και επειδή ήταν αδύναμη, την καταδίωξαν. Άλλωστε, το έδαφος ήταν πρόσφορο. Υπάρχει λοιπόν ένα οργανωμένο σχέδιο. Φυσικά υπάρχει ένα σχέδιο δράσης. Το σχέδιο αυτό υποβόσκει εδώ και 10 χρόνια. Η Wall Street, που έχει χιλιάδες τραπεζίτες, αναγκάζει τις εκάστοτε κυβερνήσεις να δανείζονται με υψηλά επιτόκια. Δεν θα επιτρέψουν την πίστοση αυτή να αφομοιωθεί στην οικονομία, γιατί θα προκαλούσε πληθωρισμό, κατατροπώνοντας το σχέδιό τους. Για το λόγο αυτό μαζεύουν όλα τα χρέη και τα φορτώνουν σε οικονομίες παρόμοιες με αυτή της Ελλάδας, που πρόκειται να πτωχεύσουν, διατηρώντας έτσι τα επιτόκια σε χαμηλά επίπεδα. Πρέπει να υπάρχουν χαμηλά επιτόκια ώστε να διατηρείται η κερδοσκοπία. Σήμερα το Ομοσπονδιακό Συμβούλιο Αποθεμάτων δήλωσε στην Ουάσιγκτον πως δεν θα ανεβάσει τα επιτόκια γιατί η ελληνική κατάσταση είναι εξαιρετικά τοξική. Αυτό όμως είναι το σχέδιο, να διατηρήσουν τα επιτόκια χαμηλά, ώστε οι κερδοσκόποι της Wall Street να μπορούν να δανείζονται για το τίποτα, δηλαδή να κερδοσκοπούν. Και όταν τους προκύψουν χρέη, τα φορτώνουν σε φτωχές χώρες, όπως η Ελλάδα, που καλείται να το αντιμετωπίσει. Αυτό είναι το σχέδιο. Πρόκειται δηλαδή για ελεγχόμενη κατεδάφιση. Είναι μια δολοφονία. Δεν υπάρχει οικονομική κρίση, αλλά χρησιμοποιούν την Ελλάδα για να χτυπήσουν το ευρώ. Ακριβώς. Είναι μια κατασκευασμένη κρίση. Δεν προέκυψε κατά τύχη. Είναι μια κατασκευασμένη κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας. Θα μπορούσαμε να το είχαμε προβλέψει? Εγώ το είχα προβλέψει πέρσι. Είχα προβλέψει την παρόμοια ζημιά στην Ιρλανδία 1 χρόνο πριν αυτή γίνει. Πολλοί άνθρωποι είχαν προβλέψει τη μεθοδευμένη οικονομική κατάρρευση της Ελλάδας. Είναι εύκολο να το προβλέψει. Και τώρα κρούουμε τον κόδωνα του κινδύνου για τη Μεγάλη Βρετανία, την Ισπανία και την Πορτογαλία. Το ίδιο θα γίνει γιατί δεν υπάρχει τέλος σε αυτό που έχει. Τρομοκράτες. Οι τραπεζίτες της Wall Street είναι τρομοκράτες και δεν υπάρχει κανείς να τους σταματήσει. Οι υπόλοιπες χώρες θα ακολουθήσουν την Ελλάδα? Μιλάμε για μια παγκοσμιοποίηση της οικονομίας όπου το 1% θα ελέγχει το 70 ή 80% των παγκόσμιων οικονομικών κεφαλαίων. Το 1% θα ελέγχει ολόκληρο τον κόσμο. Αυτό είναι το σχέδιο δράσης. All of the wealth effectively. That's the plan. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πέρσι, όχι πιο μακριά, πιο παλιά, πριν από 15 περίπου μήνες. Ο φίλος μου, ο Μαξ Κάιζερ, ο οποίος είναι ένας από τους πιο σημαντικούς αναλυτές στον κόσμο, είναι οικονομικός αναλυτής στο BBC και από τα πρώτα στελέχη του Αλτζαζίρα. Τα λέει ανοιχτά από τότε ότι πρόκειται για ένα σχέδιο ολόκληρο που έχει στόχο το συγκεκριμένο για τη φτωχή Ελλαδίτσα και που βέβαια εγώ, όπως όλοι σας και όλοι μας, ένιωσα πολύ άσχημα, ένιωσα να με φτύνουνε, ένιωσα να μου πατάνε την αξιοπρέπεια. Όταν την Παρασκευή το μεσημέρι είδα 4 τύπους, καθισμένους σε 4 καρέκλες, τους περίφημους τροϊκανούς, κάτι γραφειοκράτες τώρα να πούμε, της Κομισιόν, οι οποίοι μας έλεγαν θα κάνετε αυτό και θα κάνετε εκείνο. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Δεν έχει ξαναγίνει. Και πέρασαν, κυρίες και κύριοι, 12 ώρες, 3 το πρωί, και έβγαλε η κυβέρνηση μια ανακοίνωση στον πεταλωτή. Που λέει δεν είναι έτσι και δεν είναι αλλιώς και κάτι τέτοια. Είχαν συμφωνήσει, απλά δεν είχαν το κουράγιο να το πούνε. Είναι πολύ απατά πράγματα, κυρίες και κύριοι. Το ρεπορτάζ, δημοσιογραφία, που μπαίνει μερικές φορές και στον αθέατο κόσμο
της πολιτικής μπορεί να μαθαίνει μερικά πράγματα. Το ξέρανε. Γιατί κάνανε μετά ότι ευνηδιαστήκανε. Δεν ευνηδιαστήκανε. Απλά δεν έχει το κουράγιο να βγει άλλος και να πει θα κάνουμε αυτό. Βάζει λοιπόν τον Ολλανδό, αυτόν που ακούγαμε, τον τύπο, πώς λέγεται, της Τρόικας, το λέει. Γίνεται το ανάχωμα για την πρώτη δική μας αντίληψη και τον πρώτο μας θυμό. Τη νύχτα βγαίνει και ανακοίνωση της κυβέρνησης. Την επόμενη μέρα κάνουν και μια διαμαρτυρία στην Ευρωπαϊκή Ένωση για το ύφος των αυτών. Τελειώσαμε. Άρα τα 50 δισεκατομμύρια είναι 50 δισεκατομμύρια. Τώρα ξέρετε τι θα γίνει. Να σας πω τι θα γίνει λοιπόν τώρα. Που το δεχθήκαμε. Άσχετα αν έχουμε να πουλήσουμε ή δεν έχουμε να πουλήσουμε. Στον επόμενο έλεγχο που θα έρθουν για να μας δώσουν την πέμπτη δόση, γιατί δεν θα την πάρουμε το Μάρτιο, αλλά μετά έχουμε την άλλη να πάρουμε και ξανά άλλη να πάρουμε. Θα είμαστε φορτωμένοι με τα 50 δισεκατομμύρια. Θα έρθουν λοιπόν αυτοί να μας πούν για εδώ πέρα τώρα. Τι έγινε με τα 50 δισεκατομμύρια, πουλήσατε τίποτα για να σας δώσουμε την επόμενη δόση? Διότι αυτή η συμφωνία φορτώνεται στο μνημόνιο. Δεν είναι το είπαμε και τελειώσαμε. Φορτώνεται λοιπόν στο μνημόνιο μια καινούρια συμφωνία με την ελληνική κυβέρνηση, που σημαίνει ότι πρέπει να την εκτελέσουμε, διότι αν δεν την εκτελέσουμε, δεν θα πάρουμε τη δόση. Και τι έχουμε να πουλήσουμε? Θα είδε τώρα τι έχουμε να πουλήσουμε. Αλλά αυτά που έχουμε δεν πουλιούνται. Ή πουλιούνται μέσα σε 30 χρόνια.